Σουκάκια έχω, τυροκαυτερί, λουκάνικα, χωριάτικα. Έχω και πάτε εδώ τα μαγείρια, εδώ πάμε λίγο. Λουκάνικα και πάτε, κοκορίσι, κοντοσούδι. Μητάκια, λάδωμα, λαδωμένα. Πάμε λίγο, σηκωταριά γουρούνιο. Απ' όλα έχουμε τώρα, όποιος θέλει περάστε. Κάποιος ναι, μας σταμάτανε εκεί, παρκάρουνε. Καλώς τους. Καλώς τα παιδιά, κοντοσούδι, κοκορέτσι έχω. Αλάδωτες, λαδωμένες πίτσες και πάψιρο καυτερί. Το μ' αρέσει. Έτσι. Τυροκαυτερί, κοντοσούδι και πάψο εγώ. Κρατήσω ένα τραπεζάκι. Πάμε, ένα τραπέζι για δύο τα παιδιά. Στρώστε λίγο, Κώστα. Κοντοσούδι, κοκορέτσι και πάψο, τα κάρβουνα όλα. Λαδόκολα, τεστίξ, χωρίς τίποτα. Γράφετε εσείς τώρα, έτσι. Εσύ κυρούλα. Όχι, θα κάνουμε τα φιλέτα. Ναι.